Τα γεγονότα από το ένα κεντρική Ελλάδος. Θα δούμε όλη την επικαιρότητα από την περιφέρεια της Τεράς και όχι μόνο για την επόμενη περίπου μία ώρα. Πλούσια η θεματολογία της σημερινής ημέρας. Στα σχόλια και το ρεπορτάζ όπως κάθε βράδυ ο Γιώργος Στεριόπουλος. Γιώργο, καλησπέρα. Καλησπέρα, Γιάννη. Έχουμε αρκετά θέματα, αλλά νομίζω μια ευχάριστη είδηση έρχεται από ένα νέο ή πράσινο φως που ανάβει το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας και ο κύριος Αβραμόπουλος για την ΜΕΡΗ, σωστά. Είναι η πρώτη υπογραφή που ουσιαστικά ανοίγει το δρόμο για να περάσει, όπως είχαμε πει και πριν λίγες μέρες στο δελτίο ειδήσεων, το κτίριο της ΜΕΡΗ στην περιφέρεια Τεράς Ελλάδας, μία από τις κινήσεις που δεν μπορεί να αμφισβητήσει κανένας από την πλευρά του Περιφερειάρχη Τεράς Ελλάδας, του Κώστα του Μπακογιάννη, ότι έχουν ως στόχο να μαζέψουν τα οικονομικά. Έχουμε διάσπαρτες υπηρεσίες σε όλη την περιφέρεια, πληρώνουμε ενίκεια σε κτίρια. Το δικητήριο ήταν να μαζευτούν, να νοικοκυρευτούν και κανείς δεν μπορεί να αμφισβητήσει ότι το κτίριο της ΜΕΡΗ είναι μία από τις καλύτερες, αν όχι η καλύτερη επιλογή. Η ΜΕΡΗ λοιπόν φαίνεται να στρατολογείται για την περιφέρεια της Τεράς, Γιώργο, γιατί το διοικητήριο φαίνεται να είναι μακρινός στόχος. Θα συνομιλήσουμε τηλεφωνικά με τον Περιφερειάρχη Τεράς, τον κύριο Μπακογιάννη. Καλησπέρα, κύριε Μπακογιάννη. Καλησπέρα σας, κύριε. Σας ακούμε για την θετική εξέλιξη. Επιβεβαιώνετε, έτσι? Βεβαίως, επιβεβαιώνουμε. Σήμερα το πρωί συναντήθηκα με τον υπουργό, τον κύριο Αβραμόπουλο, ο οποίος έβαλε την υπογραφή, την συμβουλευτική, όπως ονομάζεται τη γλώσσα του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας, τοποθέτηση, και έτσι ανάβει το πράσινο φως για να ολοκληρωθεί η μεταβίβαση της ΜΕΡΗΠ στην περιφέρειά μας μέσα επόμενους ένα ή δύο μήνες. Είναι μια πάρα πολύ σημαντική εξέλιξη για δύο πολύ απλούς λόγους που νομίζω ότι είναι κατανοητοί σε όλους. Πρώτα απ' όλα οικονομικά. Εμείς αυτή τη στιγμή πληρώνουμε 500.000 ευρώ το χρόνο σε μισθώματα. Σκεφτείτε πόσα πράγματα μπορούμε να κάνουμε με 500.000 ευρώ το χρόνο. Μόνο στην πενταετία θα είναι 2.500.000 ευρώ. Είναι πολύ σημαντικά τα χρήματα. Και δεύτερον, είναι μια σημαντική εξέλιξη, γιατί αυτό το σκορποχώρι που είμαστε τώρα, η περιφέρεια Τεράς Ελλάδος, θα μπορέσουμε όλοι να συστεγαστούμε, που σημαίνει και ότι η περιφέρεια, η υπηρεσία μπορεί να λειτουργεί καλύτερα, αλλά και ότι ο πολίτης πλέον δεν θα ταλαιπωρείται. Θα μπορεί ο πολίτης να πηγαίνει σε ένα κτίριο και να βρίσκει όλες τις υπηρεσίες, να μην χρειάζεται να γυρίζει αριστερά και δεξιά. Αυτό είναι το καλύτερο από όλες τις ειδήσεις, διότι με σκοπό την εξυπηρέτηση των πολιτών, οι πολίτες έχοντας όλες τις υπηρεσίες μπροστά τους, δεν θα έχουν την ταλαιπωρία. Πήγαινε από εδώ και πήγαινε από εκεί, έτσι. Έτσι είναι ακριβώς. Είναι πολύ σημαντική εξέλιξη. Και ξέρετε, εμείς είναι ένα θέμα το οποίο το κοιτάμε από την πρώτη μέρα. Την πρώτη μέρα που ήρθα, η πρώτη υπογραφή που έβαλα ήταν η επιστολή που έστειλε στον κ. Αβραμόπουλο, που ζήτησα να ξεκινήσουμε με τη μεταβίβαση του κτηρίου. Με απασχολεί ήδη από το καλοκαίρι. Είχαμε την επιλογή, αν θέλετε, και εμείς να τάξουμε ένα τεράστιο διοικητήριο, ένα φαραωνικό έργο, να έχει και ο Περιφερειάρχης ένα μεγάλο πολυτελές γραφείο. Δεν νομίζω ότι είναι αυτό που χρειάζεται σήμερα ο κόσμος. Δεν νομίζω ότι είναι αυτό που χρειάζεται σήμερα η περιφέρειά μας. Η περιφέρειά μας χρειάζεται μια πραγματική λύση σε ένα πραγματικό πρόβλημα. Να σεβόμαστε το ευρώ του φορολογούμενου και βεβαίως ταυτόχρονα να μπορούμε να εξυπηρετούμε τον πολίτη. Το θέμα πάντως, να πούμε, έχει κλειδώσει, κύριε Μπακογιάννη, έτσι. Απομένουν λεπτομέρειες για όλο αυτό. Ναι, θεωρώ ότι έχει κλειδώσει. Το νερό έχει μπει στο αυλάκι. Είναι θέμα χρόνου. Υπάρχει μια γραφειοκρατική διαδικασία η οποία πρέπει να ακολουθηθεί. Αλλά είμαι πάρα πολύ αισιόδοξος. Συνεργήκαμε όχι μόνο με την πολιτική ηγεσία του Υπουργείου, αλλά και με τη στρατιωτική ηγεσία. Και θεωρώ ότι μπορούμε να προχωρήσουμε μπροστά. Από τη δικιά μας πλευρά, ήδη έχουμε αρχίσει να σχεδιάζουμε τη μεταφορά των υπηρεσιών μας στη ΜΕΡΗΠ, να δούμε ακριβώς τι χρειάζεται το κτίριο για να μπορέσει να λειτουργήσει και ώστε να καλύψουμε βέβαια όχι μόνο τις ανάγκες της περιφέρειας, αλλά και εδώ θα πρέπει να το πούμε και αυτό, και τις στρατιωτικές ανάγκες. Όπως ξέρετε, η ΜΕΡΗΠ είναι κομμάτι ενός μεγαλύτερου στρατοπέδου. Εκεί υπάρχουν ανάγκες του Υπουργείου Εθνικής Αμήνης, στις οποίες εμείς πρέπει να καλύψουμε. Υπάρχουν αιτήματα στα οποία πρέπει να ανταποκριθούμε. Ο στόχος δεν είναι με οποιονδήποτε τρόπο να αδυνατήσουμε, αν θέλετε, την παρουσία των ενόπλων δυνάμεων στη Λαμία. Το αντίθετο. Μάλιστα. Ωραία, είναι θετική εξέλιξη. Την παρακολουθούμε. Σας ευχαριστούμε, κύριε Περιφερειάρχα. Να είστε καλά. Καλό βράδυ. Εγώ σας ευχαριστώ. Καλό βράδυ. Να λοιπόν, που συμμαζεύονται λίγο τα έξοδα. Είναι ένα θέμα το οποίο δεν μπορεί να αμφισβητήσει κανένας. Ότι η εξέλιξή του είναι μια θετική εξέλιξη για ολόκληρη την περιφέρεια Τεράς Ελλάδας και θα αναδειχθεί. Δηλαδή, πάμε να ισοφαρίσουμε ένα γκολ το οποίο φάγαμε με την απομάκρυνση ουσιαστικά της ημεραρχίας υποστηρίξεως από τη Λαμία. Πάμε δηλαδή εκεί που χάναμε
να κερδίσουμε, να μαζέψουμε χρήματα, να εξυπηρετήσουμε τον πολίτη. Και αυτό είναι καλό. Όταν τρως ένα γκολ, όταν ισοφαρίζεις, είναι καλή εξέλιξη. Βέβαια, καλό θα ήταν να έχει γίνει και το διοικητήριο που ευαγγελίζονταν πολλά χρόνια πριν. Εντάξει. Και ακόμα είναι στο θεμέλιο λίθο. Θες να πεις δηλαδή ότι έχουμε φάει και άλλα γκολ, δεν ισοφαρίζουμε. Πολλά γκολ. Απλά... έχουμε φάει πολλά γκολ. Και αυτό γκολ. Μαζεύουμε το σκορ. Και αυτό γκολ πολλά. Έχεις δίκιο. Τώρα βέβαια δεν ξέρω τι γίνεται με τα γκολ. Mm-hmm. Έχουμε και τα γκολ, έχουμε και την έβεια που δεν ξέρω αν έχουμε αυτό γκολ εκεί. Γκολ έχουμε και εκεί όμως, έτσι δεν είναι? Έτσι ακριβώς. Θα πάμε στον συνάδελφο τον Γιώργο τον Γκουτσελίνη από το Εβεία News. Γιώργο, καλησπέρα. Ήταν να πάει, πήγαινε για δοκάρα, αλλά τελικά μας δεν... Στα δίχτυα πήγε κατευθείαν. Γιώργο, με σένα στις άκρες και στη μεσαία γραμμή είναι, το παιχνίδι είναι καλά. Έτσι στρώνουμε καλό παιχνίδι. Λοιπόν, πάμε στις πορθμιακές γραμμές. Έχουμε μια καλή εξέλιξη για το Εδιψό Σαρκίτσα και πριν από λίγες ημέρες είχαμε μιλήσει και για το Ερέτρια Οροπός. Για ενημέρωσέ μας. Για το δρομολόγιο Ερέτρια Οροπός ακόμα αναμένουμε. Υπάρχουν οι αντιδράσεις τόσο από τα δημοτικά συμβούλια, τα περιφερειακά συμβούλια, προκειμένου να μείνει το δρομολόγιο. Ακόμα δεν υπάρχει κάτι από αυτήν την είδηση. Ούτως ή άλλως για Νοέμβρη λέγανε θα πάνε για διακοπή. Περιμένουμε να δούμε ποια θα είναι η εξέλιξη. Ξέρεις, στην Ελλάδα το μαθαίνεις λίγο πριν γίνει. Σωστά. Κάποιες ώρες πριν γίνει το κακό σε εισαγωγικά, το μαθαίνεις. Μέχρι στιγμής δεν έχουμε κάποια ενημέρωση για το περιστατικό και τι θα γίνει με τις γραμμές. Από την άλλη, παίχθηκε, ήταν ένα καλό γκολ πάνω στην Βόρεια Εύβοια όσον αφορά τα δρομολόγια Αρκίτσας Εδιψού. Μάλιστα το διατηρήσαν το δρομολόγιο και μάλιστα το αυξήσαν και μία ώρα παραπάνω. Δηλαδή εκεί που τελειώνει 8 η ώρα το βράδυ, από τις 6 η ώρα το πρωί, τελειώνει τώρα 9. Ήταν μια καλή εξέλιξη. Καλό αυτό. Αυτό δεν ξέρω αν το γεγονός ότι αυξάνουν τα δρομολόγια στο Εδιψός Αρκίτσα θα κλείσουν εντελώς τα κάτω δρομολόγια. Μήπως είναι μήνυμα αυτό, γι' αυτό σε ρωτάμε, Γιώργο. Τα κάτω δρομολόγια λέτε από πού, από... για να έρθεις Καλκίδα. Από Ερέτρια Οροπό. Δεν ξέρω αν είναι μήνυμα. Το θέμα είναι ότι εάν είχαμε θέμα πάνω στη Βόρεια Εύβοια και δεν υπήρχαν δρομολόγια από Αρκίτσα Εδιψός, είχαμε εκεί ακόμα τεράστιο πρόβλημα. Εδώ στην Εύβοια, λες υπάρχει ο δρόμος, πετάγεσαι μετά στη Καλκίδα, παίρνει την υψηλή γέφυρα και φτάνει στην Αθήνα. Από τη Βόρεια Εύβοια ζουν ένα δράμα οι άνθρωποι. Και μάλιστα τώρα το χειμώνα που αρχίζει και κλείνει ο δρόμος από τα χιόνια, γιατί όσο να είναι, είναι δύσκολη πρόσβαση όταν πάνω στον Άγιο, που είναι το χιόνι ξεπερνάει και το 1,5 μέτρο. Σωστά. Οι κάτοικοι τότε και της Βόρειας Εύβοιας εξυπηρετούνται με τα δρομολόγια. Είναι ακόμα χειρότερη η κατάσταση. Το θέμα είναι ότι έχει λυθεί και δεν υπάρχει πρόβλημα και δεν υπάρχει αφισβήτηση για το αν θα λειτουργήσουν ή όχι. Έχει ξεκαθαριστεί. Άλλωστε, το θέμα που είπαν και στον Υπουργό ήταν ότι έχουμε ανθρώπους εδώ που είναι σε μια ηλικία που χρειάζονται την υγεία τους. Αν χτύπα ξύλο, κάτι γίνει, εμείς τι θα κάνουμε? Δεν μπορούμε να λέμε όλη την ώρα «Θεέ μου, βοήθα». Ναι, ναι, σωστά. Πρέπει να υπάρχουν ανοιχτές γραμμές μεταφορών. Σωστά. Μάλιστα. Έτσι είναι η κατάσταση. Εντάξει, να δούμε και τι ξέρεις θα έχει η Ερέτρια. Να το δούμε. Αυτό το περιμένουμε. Και ό,τι και να γίνει, εμείς εδώ είμαστε, θα σας ενημερώσουμε. Ωραία. Γιώργο, να πάμε λίγο τώρα στην παλιά γέφυρα της Χαλκίδας, η οποία τελικά δεν θα δοθεί σε χρήση, αν και είχε αποφασιστεί κάτι τέτοιο. Τι συνέβη? Κοιτάξτε τι γίνεται. Πριν από μερικές μέρες είχαμε βγει και είχαμε πει ότι θα δοθεί στην κυκλοφορία των οχημάτων για κάποιες μέρες, επειδή έχουν ξεκινήσει τα έργα. Και υπήρχε κάποιο θέμα με κάποια εργαλεία, έπρεπε να τα πάνε στην Αθήνα. 10 μέρες θα καθυστερούσαν, οπότε είπαν να την ανοίξουν. Γιώργο, μας είχε εξηγήσει και ο Δήμαρχος Χαλκίδας ότι επειδή είναι εξαιρετικά ιδιόρυθμη η κατασκευή και δεν έχει υπάρξει, είναι παγκόσμια κατασκευή αυτή, πατέντα η γέφυρα, η παλαιά γέφυρα, γι' αυτό δημιουργήθηκαν σοβαρά προβλήματα. Γιώργο, μείνε στη γραμμή γιατί έχουμε ξανά τον Δήμαρχο να μας εξηγήσει τι ακριβώς συμβαίνει, γιατί μάλλον ο εργολάβος δεν έπαιρνε την ευθύνη αυτή και φυσικά δεν είναι θέμα του Δήμου Χαλκιδαίων, απλά έχουμε τον Δήμαρχο που μας ενημερώνει. Και παρακολουθεί και το θέμα. Δήμαρχε, καλησπέρα από τη Λαμία. Καλησπέρα, καλησπέρα σας και στους τηλεθεατές σας. Τι πρόβλημα προέκυψε, Δήμαρχε? Τι γνωρίζετε? Κοιτάξτε.
Όπως είπατε κι εσείς, η γέφυρα είναι μία πατέντα. Δεν έχει η ανταλλακτικά που μπορεί να παραγγείλει στην εταιρεία τάδε να στα φέρει. Όλα γίνονται, κατασκευάζονται, διαμορφώνονται στα μηχανουργία και είμαστε σε αυτή τη φάση. Η γέφυρα έχει να συντηρηθεί από το 1996, να επισκευαστεί εν πάση περιπτώσει. Αυτή τη στιγμή κρίθηκε αναγκαίο να επισκευαστεί βεβαίως του οργανισμού λιμένος και δεν είναι του Δήμου. Μ' ακούτε? Ναι, ναι. Βεβαίως. Προσπαθήσαμε λοιπόν να συντονίσουμε όσο μπορούμε περισσότερο σε μια συνεργασία με τον οργανισμό λιμένος το χρόνο που θα χρειαζόταν η επισκευή. Ανατέθηκε σε εργολάβο από το Υπουργείο Υποδομών. Το έργο εκτελείται, κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν επειδή δημιουργεί σοβαρό πρόβλημα στην κίνηση τόσο στη βιωτική ακτή όσο και στην ευβιώτικη ακτή. Προσπαθήσαμε όσο είναι δυνατόν να λιγοστέψουμε αυτό το πρόβλημα, αλλά είναι σοβαρό. Δεν περνάνε αυτοκίνητα όπως καταλαβαίνετε, τα μαγαζά που βρίσκονται στην απέναντι ακτή έχουν προβλήματα μεγάλα, η κίνηση του κόσμου, τα σχολεία, όλα δημιουργούν προβλήματα, αναστάτωσαν την πόλη. Προσπαθούμε και στην προσπάθειά μας αυτή, μπορεί και εγώ να ήμουν λίγο υπερβολικός, θεωρήσαμε ότι είχαμε συμφωνήσει όλοι να για 10 μέρες τουλάχιστον να ανοίξει πάλι η γέφυρα ώσπου να επισκευαστούν αυτά τα μηχανήματα που χρειαζόντουσαν τα μηχανουργία στην Αθήνα και να είναι προσφελάσιμη η γέφυρα στα αυτοκίνητα. Δυστυχώς τέθε ένα ζήτημα την τελευταία στιγμή ότι εγώ δεν αναλαμβάνω την ευθύνη να ανοίξει η γέφυρα. Αν έρθει κάποιος και αναλάβει την ευθύνη, αντιλαμβάνεστε ότι αυτό δεν μπορούσε να γίνει. Εάν συνέβαινε οτιδήποτε, ήρθαν και από το Υπουργείο, είπαν ξαφνικά ούτε εμείς αναλαμβάνουμε ευθύνη να η γέφυρα να είναι προσπελάσιμη για αυτές τις 10 μέρες τα αυτοκίνητα. Και η κατάσταση φαίνεται να γυρνάμε πάλι στο να είναι κλειστή ώσπου να ολοκληρωθεί η επισκευή της. Οι προσπάθειές μας όλων έχουν στραφεί, ναι, στο να επισκεφθεί όσο το δυνατόν περισσότερο η επισκευή. Ελπίζουμε πριν τα Χριστούγεννα να έχουμε τελειώσει. Κάνουμε όλη αυτή την προσπάθεια. Πιέζουμε από παντού να δουλεύουν μέρα, νύχτα, Σάββατα, Κυριακές για να μπορέσει να τελειώσει η επισκευή της, η οποία δεν μπορούσε να γίνει αλλιώς. Έπρεπε να επισκευαστεί. Αντιλαμβάνεστε να έπεφτε η γέφυρα. Είχε σοβαρά προβλήματα. Άλλωστε το είχαμε δικαιολογήσει, Δήμαρχη, και από την πρώτη κουβέντα που κάναμε, όταν πρόκειται για παγκόσμια πατέντα κατασκευής, είναι φαντάζομαι κατανοητά και στους πολίτες τα προβλήματα που μπορεί να προκύψουν σε μια τέτοια επισκευή. Κατανοητά είναι τα προβλήματα. Όσο και υπομονή να έχει κανείς, αντιλαμβάνεστε, τίθεται ζητήματα. Αν συμβεί ένα ατύχημα, κάτι περίεργο, το νοσοκομείο είναι από τη μεριά της ιδιώτικης ακτής. Υπάρχουν θέματα στα σχολιά, τα δρομολόγια. Είναι πολύ σοβαρό το θέμα. Εργοστάσια, μετακινήσεις, αλλά δεν μπορεί να γίνει κάτι άλλο. Να φτιάχνουμε μια άλλη γέφυρα δίπλα. Φαίνεται να είναι αρκετά δύσκολο. Σας λέω, ο Δήμαρχος παρεμβαίνει χωρίς να έχει την αρμοδιότητα, την καθήλυνα αρμοδιότητα, όμως έχει το ενδιαφέρον για το πώς κινείται η ζωή στην πόλη. Και έχουν δημιουργηθεί, είναι αλήθεια, πολλά προβλήματα. Προσπαθούμε να τα μειώσουμε κατά το δυνατόν. Δεν είναι μια κατάσταση ομαλή και καθημερινή αυτή. Εμάς μας ενδιαφέρει, κύριε Δήμαρχε, κυρίως να μπορούμε να παρέχουμε αυτή την ενημέρωση όπως τη δίνετε κι εσείς πρωτογενώς, για να γνωρίζουν οι πολίτες τι ακριβώς γίνεται. Και επειδή εσείς είστε πάντοτε εδώ και ενημερώνετε, νομίζω ότι αυτό είναι το σημαντικό. Να γνωρίζουν οι πολίτες τι γίνεται. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την κατανόηση, αλλά αν μου επιτρέπετε να εκμεταλλευτώ λίγο, να αξιοποιήσω την δυνατότητα που έχω να απευθύνομαι από τα μέσα ενημέρωση, από το κανάλι σας, στους πολίτες. Θέλω να πω κάτι άλλο έξω από τη γέφυρα και ένα θέμα διαφορετικό. Με χαρά, σας ακούμε. Όπως ξέρετε, η Χαλκίδα έχει ενταχθεί στο ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα σαν Δήμος από την περιφέρεια Στερεάς Ελλάδος. Θέλω να πω ότι τις επόμενες μέρες
Είναι σε εξέλιξη ένα πρόγραμμα προώθησης, μια δυνατότητα που έχουμε προώθησης του προγράμματος αυτού, για να μάθουν όλοι οι ενδιαφερόμενοι να πληροφορηθούν ποιες είναι οι προϋποθέσεις για να ενταχθεί κανείς στο εγγυημένο εισόδημα, το οποίο βεβαίως δεν είναι απλώς ένα επίδομα. Έχει μια τριπλή ενέργεια. Πρώτον, έχει να τονίσει την εισοδηματική ενίσχυση. Δεύτερον, να εντάξει όσους στο πρόγραμμα έχουν τις προϋποθέσεις να ενταχθούν στο πρόγραμμα, να τους εντάξει σε άλλα, όπως είναι το κοινωνικό τιμολόγιο, όπως είναι το βιβλιάριο ασθενείας, όπως είναι διάφορες άλλες κοινωνικές παροχές. Και τρίτον, να τους εντάξει και να τους επανεντάξει στην αγορά εργασίας. Είναι ένα πολύ σοβαρό, πολύ σοβαρό και πρόγραμμα. Ελπίζω ότι όλο όσοι μπορούν περισσότεροι θα το πληροφορηθούν έγκαιρα, γιατί η πύλη θα αρχίσει να δέχεται αιτήσεις από τις 15 Νοεμβρίου. Κύριε Δήμαρχε. Μάλιστα. Κύριε Δήμαρχε. Ναι, Γιώργος, ακούει ο Δήμαρχος, ρώτησε. Τα κριτήρια, κύριε Δήμαρχε, ποια είναι για να μπουν οι πολίτες της Χαλκίδας, γιατί είναι τα κριτήρια. Μιλάμε από όλη την περιφέρεια, είναι ο μοναδικός δήμος της περιφέρειας που... Ο μοναδικός. Το ελάχιστο κοινό. Ο μοναδικός δήμος. Τα κριτήρια, κοιτάξτε, είναι πρώτα-πρώτα γεωγραφικά. Για να ενταχθεί κάποιος πρέπει να είναι 6 μήνες κάτοικος στο Δήμο και 5 χρόνια στην Ελλάδα. Το δεύτερο είναι εισοδηματικά. Θα πρέπει να έχει κάτω από 2.400 ευρώ εισόδημα. Και στο εισόδημα αυτό βεβαίως δεν περιλαμβάνεται αν παίρνει επίδομα, αυτά τα προνοιακά επιδόματα που παίρνουν και τα υπόλοιπα. Και νομίζω σε γενικές γραμμές αυτό είναι το εισοδηματικό κριτήριο, το τοπικό κριτήριο και βεβαίως η ακίνητη την περιουσία να μην ξεπερνά ένα όριο. Για αυτό το όριο είναι 90.000 για ένα μεμονωμένο άτομο και βεβαίως προσαυξάνεται για κάθε προστατευόμενο μέλος αν έχει οικογένεια, γιατί το πρόγραμμα αναφέρεται και για μεμονωμένα άτομα και για οικογένειες. Για παράδειγμα, και το μήνα πόσο είναι περίπου, κύριε Δημαρχέ? Ορίστε. Το μήνα πόσο θα είναι περίπου ας πούμε, ένα ζευγάρι με ένα ανήλικο παιδί είναι 350 ευρώ και εισόδημα 4.200. Είναι σημαντικό, δηλαδή κάτω από 4.200. Κάτω από 4.200. Ένα ζευγάρι με δύο ανήλικα παιδιά είναι 400 ευρώ. Ένα ζευγάρι με τρία ανήλικα παιδιά είναι 450. Είναι κάτι σημαντικό. Προφανώς, λοιπόν. Ναι, Γιώργο. Θα δώσει ανάσα στην περιοχή, όπως μαθαίνουμε ότι... Δηλαδή, σημαίνει ένα ζευγάρι με δύο ανήλικα παιδιά που είναι 450 ευρώ, είναι κάπου 5.400 ευρώ το χρόνο. Δεν είπα ότι λύει το οικονομικό του πρόβλημα μια οικογένεια, αλλά είναι προφανώς μια ενισοδηματική ενίσχυση, εάν σκεφτεί κανείς ότι σε αυτά τα ποσά θα αφαιριστούν και διάφορα άλλα που έχουν να κάνουν με τις κοινωνικές παροχές, όπως σας είπα. Ωραία, Δήμαρχε, να έρθουν στο Δημαρχείο. Είπατε ημερομηνίες τώρα για να το συμπυκνώσουμε, να ξέρουν οι δημότες τι πρέπει να κάνουν. Οι ημερομηνίες, θα αρχίσει η πύλη να δέχεται αιτήσεις στις 15 Νοεμβρίου. Μέχρι τότε κάνουμε μια προσπάθεια να το γνωστοποιήσουμε και να το κοινοποιήσουμε σε κάθε σπίτι, σε κάθε πολίτη, γιατί θέλουμε να ενταχθούν όσο μπορούν περισσότεροι. Δεν είναι ένα απλό επιδοματικό ποσό. Έχει να κάνει, σας είπα, και με κοινωνικά επιδόματα, με κοινωνικές παροχές, και έχει να κάνει και βεβαίως και με ένταξη και επανένταξη στην αγορά εργασίας. Θα έρχονται στο Δημαρχείο, σε κάποιο κτίριο, ή μέσω ίντερνετ? Όχι, ακούστε, είμαστε έτοιμοι να κάνουμε ένα health desk από Δευτέρα-Τρίτη. Θα δίνουμε ενημέρωση, θα ενημερωθούν και οι
όλοι οι υπάλληλοι που θα ασχολούνται με το πρόγραμμα, αλλά η αίτηση θα γίνεται ηλεκτρονικά και θα διασταυρώνεται μέσα από την τράπεζα που έχει το Υπουργείο Οικονομικών όσον αφορά τα ακίνητα, το εισόδημα και όλα αυτά. Δηλαδή θα είναι αντικειμενικοποιημένο πλήρως το σύστημα. Επειδή πλήρως δεν έχουν και τόσο χρήμα, δεν έχουν χρήματα, που μιλάμε τώρα για ίσα ίσα τα βγάζουν πέρα και ίσα ίσα βρίσκουν την τροφή τους. Εδώ κύριε Δήμαρχε, το χέρι θα πρέπει να προηγηθεί λίγο περισσότερο. Κοιτάξτε, θα κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν για να βοηθήσουμε αυτή την κατάσταση. Ήδη ας πούμε ασχολιόμαστε τώρα πώς θα μπορέσουμε να είναι πιο αποτελεσματικοί. Μάλιστα. Λοιπόν, στο Δημαρχείο και μέσω ηλεκτρονικής διαδικασίας, Δήμαρχε, σας ευχαριστούμε. Γιώργο, Δήμαρχε, και σένα. Ευχαριστούμε πολύ. Γιώργο, και σένα για την πλήρη ενημέρωση. Εγώ σας ευχαριστώ. Καλό βράδυ από τη Λαμία και στους δυο σας και στους δυο ευβοείς. Λοιπόν, επιστρέφουμε στην Φθιωτική πρωτεύουσα, στη Λαμία, Γιώργο, γιατί υπάρχει συνεδρία και Δημοτικό Συμβούλιο σε εξέλιξη. Ακριβώς, ήταν πολλά τα θέματα. Νομίζω ξεχώρισε τουλάχιστον σε πρώτο πλάνο η παρέμβαση που κάνει η παρέμβαση πολιτών για τη Λαμία για το θέμα των διοδίων, των μετοπικών διοδίων που προειδοποιεί ότι έρχονται στον κόμβο της ΒΠΕ στην Αγία Παρασκευή. Πάμε να δούμε τι λέει η επικεφαλής. Να ταρακουνήσουμε, ας το πούμε έτσι, και πάλι και το Δήμο αλλά και τους συμπατριώτες μας. Για μας δεν έχει σταματήσει το θέμα των διοδίων, υφίσταται. Ξέρουμε ότι ήδη προχωρούν με γρήγορους ρυθμούς και στην Αγία Παρασκευή για την εγκατάσταση των διοδίων. Γι' αυτό το λόγο σήμερα καταθέτουμε μία ερώτηση και ζητάμε από τον Δήμαρχο να πάρει συγκεκριμένη θέση και να μας πει τι προτίθεται να κάνει, ποιες συγκεκριμένες πρωτοβουλίες και ενέργειες θα κάνει για την αποτροπή και αυτών των νέων διοδίων και πώς θα συνεχιστεί ο αγώνας για τα ήδη υπάρχοντα διόδια. Και δεν εννοώ μόνο ποιες νομικές ενδεχομένως πρωτοβουλίες θα πάρει, αλλά εννοώ και σε αγωνιστικό διεκδικητικό επίπεδο. Γιατί για μας το θέμα δεν τελειώνει, το θέμα συνεχίζεται, το διεκδικούμε. Είναι δικαίωμα όλων μας να έχουμε ελεύθερους δρόμους. Θα παλέψουμε γι' αυτό και γι' αυτό περιμέναμε αρκετό καιρό. Δεν είδαμε να υπάρχει συνέχεια από εκείνη την μικρή κινητοποίηση που έγινε. Και επειδή δεν είμαστε της άποψης ότι μόνο έτσι μια πομφόλιγα, ας το πούμε, μια φούσκα ήταν και πέρασε, συνεχίζουμε τον αγώνα και καλούμε και πάλι το Δήμο να πάρει τις ευθύνες. Λοιπόν, προειδοποιεί για άλλη μια φορά και είναι ακόμα μια κίνηση από την παρέμβαση πολιτών. Πάμε να συνδεθούμε λίγο ζωντανά με την αίθουσα της Οδού Ενιάνων. Είναι σε εξέλιξη το Δημοτικό Συμβούλιο. Μαραθώνια συνεδρίαση, Γιώργο, 55 θέματα. Είχαμε και θέματα εκτός ημερήσιας διάταξης, ερωτήσεις και ανακοινώσεις. Πάμε να δούμε, μιλάει ο κύριος Χρονάς αυτή τη στιγμή. Ο κύριος Ρούλης, για μια σύντομη. Λοιπόν, στα επόμενα θέματα θα ζητάω ομιλητές από την αρχή για να μην παρατηρεί αυτό το φαινόμενο, εντάξει. Κύριε Αντωνίου. Μα γίνεται κάπως έτσι. Εμείς, επειδή και τα τρία θέματα είναι συναφή, είχαμε πει για αυτόν τον προϋπολογισμό. Είναι δεδομένο ότι το καταψηφίζουμε. Απλά αυτό ακριβώς θέλω να επισημάνω. Ότι δεν είναι να έρθουμε να δούμε, το είπα και στην Οικονομική Επιτροπή, αν τα νούμερα αυτά είναι σωστά ή όχι. Σαφώς και σωστά θα είναι και με βάση το παρατηρητήριο θα πρέπει να κινηθούμε όπως πρέπει να κινηθούμε. Γιατί πρέπει, μωρέ, να πάμε συγγνώμη, στο παρατηρητήριο. Μισό λεπτάκι. Λέω, με βάση το παρατηρητήριο, με βάση το παρατηρητήριο, η Οικονομική Επιτροπή θα φτιάξει έτσι τα νούμερα. Το θέμα όμως δεν είναι αυτό. Το θέμα είναι ότι τα νούμερα ευημερούν, αλλά οι άνθρωποι δυστυχούν. Και όσο επιμένουμε και με το παρατηρητήριο και να προσαρμόζουμε τον προϋπολογισμό έτσι, αυτά τα ίδια αποτελέσματα θα έχουμε. Θα πρέπει σαφώς ο Δήμος να γίνει διεκδικητικός. Και επιτρέψτε μου, μιας και την προηγούμενη, πριν σε προηγούμενες συζητήσεις έγινε μια αναφορά λίγο και για ΠΕΔ και για ΚΕΔΕ, με βάση τα τελευταία αποτελέσματα, κάθε άλλο παρά περιμένω, όχι ότι προηγουμένως ήταν καμιά ΚΕΔΕ αγωνιστική, αλλά ούτε και τώρα θα είναι, πολύ περισσότερο, ούτε ΠΕΔ ούτε ΚΕΔΕ, αν δεν καταλάβουμε ότι θα πρέπει να πάρουμε
τα πράγματα αυτά στα χέρια μας να διεκδικήσουμε για το καλό των πολιτών μας. Δεν μπορεί να έχουμε προϋπολογισμούς, και είδα και το προσχέδιο, και να έρχονται στις κοινωνικές δαπάνες μειωμένα πράγματα. Δρεφονηπιακή σταθμή και όλα αυτά. Τι να έρθουμε να πούμε μετά. Και πώς θα έχουμε εισπράξεις και εισπράττουμε τι. Έχουμε κάποια ποσά που τα εισπράττουμε από τους μικροφυλέτες, τους συμπολίτες μας που τους ξεζουμίζουμε και αφήνουμε στο απειρόβλητο ή δεν τους αγγίζουμε καν, αυτούς που χρωστάνε τα τεράστια ποσά. Με αυτό το σκεπτικό καταψηφίζουμε και πάλι και τα τρία θέματα. Ο κύριος Ρόλες για μια σύντομη απάντηση. Λοιπόν, αυτά από το Δημοτικό Συμβούλιο. Θα ξανασυνδεθούμε σε λίγο αν χρειαστεί. Σωστά, σωστά. Νομίζω όμως ότι έχει κάνει και μια μίνι συνέντευξη τύπου λίγο πριν την έναρξη ο κύριος Αγιάς, έτσι δεν είναι? Καταγγελία φήμωσης θα την χαρακτηρίζα, Γιώργο, που είπε ότι δεν δόθηκε η δυνατότητα, μάλλον δεν υπήρξε καμία απάντηση σε αίτημα που υπήρξε να συζητηθούν κάποια θέματα. Αυτό κατήγγειλε ο κύριος Αγιάς και ζήτησε και από τους επικεφαλείς των παρατάξεων να τοποθετηθούν όπως και έγινε πριν από λίγη ώρα, ενώ απάντησε και ο Νίκος Σταυρογιάννης, ο Δήμαρχος. Ας δούμε όμως τι είπε αρχικά ο κύριος Σαγιάς. Η σημερινή συνέντευξη τύπου της Πορτοκαλής Σύγχρονης Πόλης έχει σκοπό να στυλιτεύσει τη Δημοτική Αρχή Δήμου Λαμιαίων, γιατί δεν συμπεριέλαβε στο θεματολόγιο τις εισηγήσεις μας. Θέλουμε να ενημερώσουμε τους συντοπίτες μας ότι απαγορεύοντας την ελάσσονα ή την μείζωνα αντιπολίτευση να εισάγει θέματα προς συζήτηση και προώθηση προς τις αρμόδιες επιτροπές, ουσιαστικά απαγορεύεται η εισήγηση θεμάτων από κάθε δημοτικό συνδυασμό ξεχωριστά. Δηλαδή, στην πραγματικότητα φημώνονται χιλιάδες άνθρωποι οι οποίοι δεν εκφράζονται από την πλειοψηφία. Τονίζουμε την αντίφαση και την υποκριτική στάση όσων λένε ότι είναι εναντίον της εφαρμογής του Καλλικράτη, αλλά στην πράξη σφοδρά τον υποστηρίζουν αντί να καλούν σε συστράτευση για την αντικατάστασή του, αυτό το οποίο εμείς ζητούμε. Σημειώνουμε ότι πέρα από το τοπικό σκέλος, και παρακαλώ να προσεχτεί αυτό τώρα που έχουμε ζητήματα με τους τζιχαντιστές, πέρα από το τοπικό σκέλος αυτής της απόφασης υπάρχει και εθνικό ζήτημα. Δηλαδή, αν αυτή η λειτουργία γίνεται στο Πανελλήνιο, τότε σε χωριά που γνωρίζετε πολύ καλά ότι έχουν εκλεγεί Έλληνες πολίτες πιστοί στο Ισλάμ τουρκικής συνειδήσεως, τότε σημαίνει ότι στα χωριά που αυτοί κέρδισαν στη Δυτική Θράκη, κανείς Ορθόδοξος Έλληνας Χριστιανός δεν θα μπορέσει ποτέ να εισηγηθεί. Αυτές δεν είναι λογικές, αυτές είναι στρεβλώσεις του Καλλικράτη, παραλογικές, τις καταγγέλουμε και τις αντιπαλεύουμε. Ζητούμε σήμερα να τεθεί θέμα εκτός ημερησίας διατάξεως, με το βαθμό του κατεπήγοντος, στο Δημοτικό Συμβούλιο Δήμου Λαμιαίων περί εισηγήσεων ή μη των Δημοτικών Παρατάξεων του Δημοτικού Συμβουλίου Λαμιαίων. Διότι το θέμα προέκυψε μετά την κατάρτιση του θεματολογίου, όπου και, ξανατονίζουμε, δεν συμπεριλήφθηκαν οι εισηγήσεις μας. Καλούμε τους επικεφαλείς των παρατάξεων, τον κύριο Κοτρονιά, την κυρία Αντωνίου, τον κύριο Στασινό και τον κύριο Χρονά να τοποθετηθούν σχετικώς. Καλούμε τον κύριο Δήμαρχο, τον κύριο Πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου και το σύνολο των Δημοτικών Συμβούλων να τοποθετηθούν δημοσίως και ξεκάθαρα ενώπιον του συνόλου των συντοπιτών μας, εάν θέλουν να ακούγεται η φωνή των παρατάξεων. Άλλος πώς να τα αφήσουμε και να πάμε στα σπίτια μας όλοι να μην παιδευόμαστε. Καλούμε τον κύριο Δήμαρχο και τον κύριο Πρόεδρο να εφαρμόσουν ό,τι εφήρμοσαν ορθώς και στο προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο. Δηλώνουμε πως με κάθε νόμιμο πρόσφορο τρόπο θα προσπαθούμε να προωθούμε τις προτάσεις μας για το καλό του τόπου μας και των συντοπιτών μας. Θεωρούμε ότι τα τοπικά μέσα μαζικής ενημερώσεως θα σταθούν αρρωγοί και συμπαραστάτες στην προβολή του συγκεκριμένου θέματος και γιατί όχι για μια φορά η Λαμία να είναι η πρωτοπορία στο Πανελλήνιο ώστε να αλλάξουν οι στρεβλώσεις του Καλλικράτη. Τίναμε και τίνουμε χέρι φιλίας. Όμως ας μην θεωρηθεί η διάθεση για προσφορά ως αδυναμία. Είναι στο χέρι της Δημοτικής Αρχής και των συναδέλφων να δώσουν τα χέρια. Σε κάθε περίπτωση, ο λαός του τόπου μας, οι Λαμιώτες, οι συντοπίτες, πρέπει να γνωρίζουν ότι οι ενέργειες που προσπαθούν να μας φημώσουν θα μας βρουν στεναρά απέναντί τους. Λοιπόν, αυτή ήταν η καταγγελία. Υπήρξε απάντηση. Υπήρξε απάντηση και μάλλον νομίζω το θέμα κλείνει πριν καν ανοίξει έτσι πολύ ζωντανά. Γιώργο, έδωσε απάντηση πριν από λίγο από το βήμα της ΟΔΟΥ Ενιάνων ο Δήμαρχος Λαμιών, ο κ. Νίκος Σταυρογιάννης, που είπε και να τηρείται ο κανονισμός ουσιαστικά. Έμεση απάντηση στον Γιώργο Σάγια. Πάμε στο βίντεο. Μπήκε το ζήτημα στις πραγματικές του βάσεις. Ας συζητήσουμε και ας λύσουμε το πρόβλημα ενός κανονισμού που να ανταποκρίνεται στις ανάγκες και που να δίνει τη δυνατότητα μέσα από μια οργανωμένη συζήτηση
που κάποια στιγμή όμως καταλήγει, ούτως ώστε όλοι οι δημοτικοί σύμβουλοι όλων των παρατάξεων και όχι μόνο οι επικεφαλείς να έχουν τη δυνατότητα να φέρουν ζητήματα στο Δημοτικό Συμβούλιο, να τα εισηγούνται μέσα όμως από μια προβλεπόμενη και θεσμοθετημένη διαδικασία, όπως ανέφερε και ο Παναγιώτης ο Στασινός και οι πολλοί από τους προλαλήσαντες. Σε αυτό συμφωνούμε. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κανένας λόγος να το συζητούμε για πολλή ώρα ακόμη, έχουμε τόσα ζητήματα. Ας ξεκινήσουμε και ας πάρουμε όμως μια απόφαση σήμερα σε πόσο χρονικό διάστημα, με βάση τον πρότυπο κανονισμό και τις προτάσεις που θα καταθέσουν οι δημοτικές παρατάξεις, να πάμε πλέον σε έναν σύγχρονο κανονισμό λειτουργίας του Δημοτικού Συμβουλίου που να λύνει τέτοια ζητήματα και να δίνει τη δυνατότητα σε όλους τους δημοτικούς συμβούλους και όχι μόνο στους επικεφαλείς των παρατάξεων να φέρνουν ζητήματα, να τα εισηγούνται και να λαμβάνονται αποφάσεις. Εξάλλου, αν δεν είναι το Δημοτικό Συμβούλιο πραγματικά χώρος της άμεσης σχεδόν δημοκρατίας, όπου ο καθένας από τους δημοτικούς συμβούλους και όλες οι παρατάξεις να βάζουν ζητήματα που απασχολούν τις τοπικές κοινωνίες, τότε τι άλλο είναι. Σε αυτό πρέπει όμως να πάρουμε, κύριε Πρόεδρε και κυρίες και κύριοι δημοτικοί σύμβουλοι, μια απόφαση σήμερα. Το συζητήσαμε και στο προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο. Μέσα σε ένα εύλογο χρονικό διάστημα, με βάση τον πρότυπο κανονισμό και τις προτάσεις που κατατεθούν, να πάμε σε έναν σύγχρονο κανονισμό λειτουργίας. Μάλιστα. Αυτή είναι η απάντηση, ήταν η απάντηση του Νίκου Σταυρογιάννη. Λοιπόν, να πάρουμε μια γεύση πριν πάμε σε διαφημίσεις, Γιώργο. Τι συζητείτε από το Δημοτικό Συμβούλιο? Σαν να έχει ξαναπάρει το λόγο ο κύριος Αγιάς, μου φαίνεται. Να έχει τη δική του θέση μετά. Είπατε, δεν έχω λόγους να το αμφισβητήσω. Όμως, έχουμε συγκεκριμένες προτάσεις. Θα θέλαμε να το διευρύνετε, αν το κρίνετε σκόπιμο εσείς και άλλες παρατάξεις. Άλλος πώς θα προτείνουμε στους πολίτες και εμείς με τη διαδικασία που θα ακολουθήσετε. Ευχαριστώ. Να προλάβω τους επόμενους ομιλητές. Καταρχήν πρέπει να ξέρετε ότι έχουμε... Μάλιστα. Λοιπόν, αυτά διαδικαστικά. Διαδικαστικά θέματα, μάλλον ίσως οφείλεται και σε παρεξήγηση. Θα το δούμε λοιπόν. Τα θέματα θα τα ξαναεπαναφέρουμε. Λοιπόν, Γιώργο, θα πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα. Θα επιστρέψουμε σε λίγο. Κοντά μας θα είναι ο Χρήστος Πάσουλας, ο πρόεδρος του Αγροτικού Συλλόγου Μακρακόμης, για τις κινητοποίησεις που υπάρχουν συνολικότερα στην 1η Νοέμβρη από τα συνδικαλιστικά όργανα, σωματεία που κυριότερα πρόσχεται στο ΚΚΕ. Και μια και ανέφερες και την ημερομηνία την 1η Νοέμβρη, είναι Σάββατο, αν δεν κάνω λάθος. Οι πληροφορίες λένε ότι θα είναι στη Λαμία ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ, ο Αλέξης Τσίπρας. Αυτό ανακοίνωσε εμέσως πλην σαφώς ο Βαγγέλης ο Αποστόλου από τη Χαλκίδα. Είπε ότι ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ θα βρίσκεται στην πρωτεύουσα της περιφέρειας Στερεάς Ελλάδας το Σαββατοκύριακο. Οι πληροφορίες λένε ότι θα είναι το Σάββατο 1η Νοεμβρίου εδώ ο Αλέξης Τσίπρας. Για να το δούμε αν θα επιβεβαιωθεί. Πάμε σε διαφημίσεις, επιστρέφουμε σε λίγο. Κάποιες δουλειές θέλουν στυλ. Κάθε άνδρας πρέπει να έχει το δικό του. Αλυσοπρίον από 199 ευρώ. Στυλ. Εσύ έχεις. Πιστοποιημένη αντιπρόσωπη Στυλ και Βίκινγκ, γάμα και μία γελιδάκια όμικρον έψιλον, Θήβα, Βλάχος Ιωάννης, Λιβαδιά, Αφή Γουρνά Εφέ, Μαλεσίνα Λοκρίδος, Τζανακάκης Άρης, Λιβανάτης Φιώτιδας. Αποσύρετε τώρα το παλιό σας αλυσοπρίωνο οποιασδήποτε μάρκας και σε οποιαδήποτε κατάσταση και κερδίστε έως και 300 ευρώ ανάλογα με το νέο αλυσοπρίωνο στυλ που θα επιλέξετε. Εδώ ζεσταίνει το σπίτι σου φθηνά. Μοκέτες χαλιά. Tingas Eco Carpet. Βιοτεχνία κατασκευής μοκετών και χαλιών. Εισάγουμε, βιοτεχνούμε, τοποθετούμε και πουλάμε φθηνά. Αγοράστε από την πηγή. Γιατί εδώ η ζεστασιά δεν κοστίζει ακριβά. Tingas Eco Carpet. Θήβα, Αθήνα, Καλλιθέας, Πρόπυργος. Στις δύσκολες στιγμές, ο φίλος σου. Στις όμορφες στιγμές, ο φίλος σου. Σε κάθε στιγμή, ο φίλος σου. Φρέσκο γάλα Λαμή, ο φίλος σου. Το γάλα Λαμίας σε νέα συσκευασία. Φρέσκο γάλα Λαμή. Ίδια γεύση και ποιότητα, τώρα με νέο πρόσωπο και όνομα. Φρέσκο γάλα Λαμή. Ζητήστε το με το νέο το όνομα. Από τη βιομηχανία Γάλακτος Λαμίας.
Πολυτέλεια. Ξεχωριστό design. Υψηλές προδιαγραφές. Ποιοτικές λύσεις. Αδελφή Καβαδία ΑΕ. Σε ένα χώρο 5.000 τετραγωνικών μέτρων μπορείτε να βρείτε είδη υγιεινής, υδραυλικά, θέρμανση, πλακάκια, έπιπλα μπάνιου και κουζίνας, ντουλάπες δωματίων, τζάκια. Μεγάλες προσφορές, ευκολίες πληρωμής. Αδελφή Καβαδία ΑΕ. Μπορούμε και κάνουμε τη διαφορά. Μεταφορά ή μετακόμιση. Μόνο σου. Δεν χρειάζεται να πάθεις για να μάθεις. Κάλεσε Αλφα Μεταφορική. 45 χρόνια εμπειρίας με σύγχρονα φορτηγά αυτοκίνητα κλειστού τύπου, ανυψωτικά γερανοφόρα οχήματα. Με υπηρεσίες συσκευασίας, αποθήκευσης και τοποθέτησης στο χώρο σου σε πολύ προσιτές τιμές. Συχνά δρομολόγια Λαμία, Αθήνα, Θεσσαλονίκη και ανταπόκριση σε όλη την Ελλάδα από πόρτα σε πόρτα με έμπειρο προσωπικό. Κάλεσε Αλφα Μεταφορική στο τηλέφωνο 22310-33934 και στη Λεωνίδου 64 Λαμία. Αναλαμβάνουμε τη μετακόμισή σας από το Αλφα ως το Ωμέγα. Επιστρέφουμε στο Δελτίο Ειδήσεων. Πάμε να δούμε την υπόλοιπη ατζέντα. Είπαμε στην 1η Νοέμβρη το ραντεβού, τουλάχιστον κυριότερα από τις δυνάμεις του ΚΚΕ, της ΠΑΣΕΒΕ, έχει δοθεί στο Σύνταγμα, στην πλατεία Συντάγματος. Θα αντλήσουμε περισσότερες πληροφορίες από τον πρόεδρο του Αγροτικού Συλλόγου Μακρακόμης, τον κύριο Χρήστο Πάσουλα, για αγροτικά θέματα και όχι μόνο. Πρόεδρε, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Λοιπόν, υπάρχει μια κινητοποίηση, μια ένταση. Δεν ξέρω τώρα τι συμμετοχή λίγο, γιατί πολλές φορές πνίγονται γενικότερα στις υποβαθμισμένες τελικά κινητοποίησεις. Ναι, θα ήθελα καταρχήν να πω ότι αυτή η κινητοποίηση, αυτό το πανελλαδικό συλλαλητήριο, δεν είναι συλλαλητήριο του ΚΚΕ. Είναι ένα συλλαλητήριο στο οποίο έχουν αποφασίσει και. Αριστερών δυνάμεων. Όχι, δεν είναι ούτε αριστερών δυνάμεων. Εκεί συμμετέχουν, κοιτάξτε να σας πω. Ο χαρακτηρισμός αριστερός, δεξιός, κεντρός, ακροαριστερός κτλ. Μόνο κακό έχει προκαλέσει, διασπάει το κίνημα και το λαός μας το έχει πληρώσει πολύ ακριβά. Εμείς επιδιώκουμε τη μέγιστη δυνατή ενότητα του λαού μας από τα κάτω, με βάση την ταξική θέση του καθένα και τα προβλήματα που ζει. Από αυτή την άποψη δεν θέλουμε τέτοιες, δεν βάζουμε τέτοιες διαχωριστικές γραμμές στους ανθρώπους. Είναι ένα συλλαλητήριο που μέχρι τώρα έχουν πάρει απόφαση, από όσο γνωρίζω, σχεδόν 1000 φορείς του μαζικού κινήματος. Μιλάμε για εργατικά σωματεία, ομοσπονδίες, εργατικά κέντρα. Μιλάμε για αγροτικές και κτηνοτροφικές ομοσπονδίες, αγροτικούς συλλόγους, επιτροπές αγώνα αγροτών και κτηνοτρόφων, σωματεία και ομοσπονδίες επαγγελματοβιοτεχνών, φοιτητικοί σύλλογοι, γυναικοί σύλλογοι, σωματεία συνταξιούχων. Θα είναι ένα, από ό,τι φαίνεται, από τα μεγαλύτερα συλλαλητήρια από τη μεταπολίτευση και μετά. Θα είναι πολύ μαζικό. Είναι μια πολύ κρίσιμη στιγμή με βάση την επίθεση που δέχεται ο λαός μας και φυσικά αγρότες και κτηνοτρόφοι που και εμείς σε αυτό το χώρο συνδικαλιστικά και αγωνιζόμαστε και κινούμαστε. Παρ' όλα αυτά θεωρούμε ότι είναι και μια πολύ καλή ευκαιρία, να το πω έτσι, που αν και η λέξη ευκαιρία ίσως δεν είναι δόκιμη σε συγκεκριμένη περίπτωση, να φανεί και η σημασία της ενότητας των εργατών με τους αγρότες, τους κτηνοτρόφους, τους φοιτητές, όλων αυτών τέλος πάντων που υποφέρουν από αυτή την πολιτική και δεν έχουν κανένα λόγο φυσικά όλοι αυτοί να μην παλέψουν δηλαδή για τη λύση. Να διευρύνεται το DNA της διαμαρτυρίας, να μην είναι μόνο αγροκτηνοτροφικό, λέτε. Ακριβώς, η διαμαρτυρία έχει να κάνει, είναι το βασικό ζήτημα που βάζει, είναι η ανεργία, η οποία είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα αυτή τη στιγμή που βιώνει ο λαός μας. Και φυσικά ο κάθε κλάδος, το κάθε κομμάτι της συμμαχίας αυτής, να το πω έτσι, θα προτάξει και τα δικά του προβλήματα, τα δικά του αιτήματα. Όπως οι αγρότες, π.χ. έχουμε συγκεκριμένα αιτήματα και αυτά θα αναδείξουμε. Οι αυτοαπασχολούμενοι το ίδιο, οι φοιτητές το ίδιο. Παρ' όλα αυτά, βασικό ζήτημα, βασικό, πώς να το πω, ζήτημα αιχμής που βάζει το συγκεκριμένο συλλαλητήριο είναι το ζήτημα της ανεργίας και της ανασφάλιστης εργασίας και όλα αυτά που. Χαρακτηριστικό παράδειγμα, στο χώρο το δικό μας, το 60% των αγροτών και των κτηνοτρόφων δεν έχουν καταβάλει εισφορές, να είναι ασφάλιστοι. Αν ομιγέννητο συμβεί κάτι, δεν έχουν ασφαλιστική κάλυψη, δεν έχουν ιατροφαρμακευτική περίθαλψη. Η κατάσταση είναι πάρα πολύ άσχημη και είναι μια ευκαιρία να ακουστεί η φωνή μας όλων εμάς που υποφέρουμε
που ζούμε αυτή την κατάσταση η οποία μας κάνει να μην κοιμόμαστε και να βλέπουμε το μέλλον μας να χάνεται, να ακουστεί η δική μας η φωνή και να αρχίσει τέλος πάντων να είναι ένα κομβικό σημείο που θα αρχίσει αντίστροφη μέτρηση, να μετρήσουμε επιτέλους και νίκες και λύσεις στα προβλήματά μας. Κύριε Πάσουλα, επειδή δεν είστε χθεσινός στους αγώνες, θα ήθελα να σας ρωτήσω κάτι για να γίνουμε χρήσιμοι σε αυτή την κουβέντα. Πώς έχετε καταλάβει ότι ακούει η κυβέρνηση ή οποιαδήποτε κυβέρνηση όταν θέλετε να περάσετε κάποιο μήνυμα? Θέλω να μου πείτε ένα συλλαλητήριο στο παρελθόν που είχε αποτέλεσμα. Έτσι όπως το θέτετε, με ένα συλλαλητήριο στις δοσμένες συνθήκες, σε συνθήκες καπιταλιστικής κρίσης, αφέστατα ένα συλλαλητήριο δεν μπορεί να φέρει τα αποτελέσματα τα αναμενόμενα. Μου απαντήσατε. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. Να σας φέρω ένα παράδειγμα. Δεν χρειάζεται παραδείγματα. Συμφωνώ μαζί σας. Κανένα συλλαλητήριο από μόνο του δεν είχε ποτέ αποτέλεσμα. Πάμε παρακάτω. Για να μην έχουμε αυτές τις εξελίξεις ξανά, τι θα πρέπει να γίνει? Ποια μορφή αγώνα στο παρελθόν είχε αποτέλεσμα? Το αποτέλεσμα στους αγώνες αφέστατα δεν θα καθοριστεί μόνο από τη μορφή. Το βασικότερο απ' όλα είναι το πλαίσιο των ετοιμάτων που θα βάζει αυτό το κίνημα που θα διαμορφώνεται, αυτή η συμμαχία που... Διαφωνώ κάθετα μαζί σας, κύριε Πάσουλα. Να ολοκληρώσω. Ακριβώς το είδος του αγώνα και η επιμονή, το τονίζω, η επιμονή στον αγώνα ήταν τα μοναδικά χαρακτηριστικά που στο παρελθόν είχαν φέρει αποτελέσματα. Άλλο αν οι αγώνες σας, οι επιτυχημένοι, προδόθηκαν από συνδικαλιστικά στελέχη που κάποιοι κυβερνώντες τους έταξαν για να φύγουν από τη μέση. Και τους τάιζαν τόσα χρόνια. Σωστό, σωστό. Σωστό. Άρα συμφωνείτε μαζί μου, δεν διαφωνείτε? Μα φυσικά και δεν διαφωνώ. Σαφέστατα η διάρκεια του αγώνας πρέπει να έχει διάρκεια. Αλλά πρέπει να έχει και άλλα πολλά. Πρέπει να έχει ένα σωστό, πώς να το πω, πλαίσιο διεκδίκησης. Πρέπει να έχει προοπτική, πρέπει να έχει μαζικότητα. Το ίδιο θα είναι π.χ. αν μεθαύριο το Σάββατο είναι 100.000 το Σύνταγμα. Το ίδιο θα είναι αν είναι 1,5-2 εκατομμύρια. Το όχι. Ίδιο θα ληφθεί υπόψη από την κυβέρνηση, την εκάστοτε κυβέρνηση. Όχι, όχι, όχι. Το πολύ πολύ να φάτε λίγο περισσότερο ξύλο από τα μάτια. Δεν θα φάμε ξύλο από τα μάτια. Ουσιαστικό αποτέλεσμα στα αιτήματά σας δεν θα έχετε, κύριε Πάσουλα. Εμείς δεν συμφωνούμε σε αυτό. Εμείς θέλουμε αυτό το συλλαλητήριο να σηματοδοτήσει μια ευρύτερη, πώς να το πω έτσι, τάση ριζοσπαστικοποίησης του λαού μας, όλων αυτών που υποφέρουν. Θέλουμε να δείξουμε ότι πλέον πρέπει να οικοδομηθεί από τα κάτω μια συμμαχία όλων αυτών που υποφέρουν, που είναι οι αγρότες, οι εργάτες, οι άνεργοι, οι φοιτητές που αύριο θα είναι άνεργοι, οι αυτοαπασχολούμενοι που θα κλείσουν τα μαγαζιά τους. Όλοι αυτοί λοιπόν έχουν κοινό συμφέρον να ενωθούν και να αντιπαλέψουν αυτή την πολιτική, βάζοντας και κάποια προοπτική για μια πολιτική που θα εξυπηρετεί τα δικά τους τα συμφέροντα. Γιατί το 2014, κακά τα ψέματα, δεν μπορεί να ισχυρίζονται κάποιοι ότι δεν μπορεί ο λαός μας να ζήσει καλά. Με τις εξελίξεις, την τεχνολογική εξέλιξη, την πρόοδο της επιστήμης και τα λοιπά, να λέμε ότι δεν μπορούμε να παράξουμε το ένα, δεν μπορούμε να παράξουμε το άλλο. Μπορούμε να παράξουμε τα πάντα. Ζούμε σε μια χώρα που έχει τεράστια συγκριτικά πλεονεκτήματα και που αν τα αξιοποιήσει μπορεί ο λαός της να ζει πλουσιοπάροχα. Όμως επειδή κάποιοι κερδίζουν από αυτή την κατάσταση και κερδίζουν πάρα πολλά, αυτό δεν συμβαίνει. Το θέμα είναι... Άρα... Ναι. Συγγνώμη, Γιάννη. Ναι, ναι. Άρα... Εγώ συμφωνώ με το δικό σας σκεπτικό. Αποτελεσματική πώς θα είστε δηλαδή? Σαφέστατα αυτή η συμμαχία θα πρέπει να βάλει... Συμφωνούμε στόχο. Καταρχήν ότι κάποια μορφή ή οποιαδήποτε μορφή αγώνα κινητοποίησης οφείλει στο τέλος να είναι και αποτελεσματική. Μα σαφέστατα θα πρέπει τις μορφές πάλι θα πρέπει να εναλλάσσονται. Θα πρέπει να τις επιλέξει το ίδιο το κίνημα όπως θα εξελίσσεται. Θα πρέπει όμως να υπάρχει κίνημα. Θα πρέπει να υπάρχει κίνημα με διάρκεια, με ένταση, με μαζικότητα και να βάλει και στην τελική στόχο να ανατρέψει συνολικά αυτή την πολιτική. Και όχι μόνο κάποια οικονομικά αιτήματα που στην τελική από τη μία στα δίνουν και από την άλλη στα παίρνουν. Μπορεί π.χ. να σου δώσουν αύξηση στο μισθό 100 ευρώ, λέω ένα παράδειγμα, και να σου αυξήσουν τη φορολογία στο πετρέλαιο ή στη βενζίνη και να στα πάρουν από την άλλη τσέπη. Άρα το ζήτημα είναι συνολικά να ανατραπεί αυτή η πολιτική που έχει οδηγήσει το λαό μας εδώ που τον έχει οδηγήσει.
Για να το δούμε. Βέβαια, δεν είπαμε να μπουκάρετε σε τίποτα γραφεία και να γίνουν όλα γυαλιά καρφιά. Έτσι, σε καμία περίπτωση, κύριε Πάσουλα, αλλά κάπως πρέπει να τους ακουμπήσετε λίγο, γιατί αυτό δεν αντιλαμβάνονται. Για να μην κινδυνεύσουμε τώρα να κατηγορηθούμε ότι υποκινούμε εμείς κάτι, λέω ότι είναι γνωστές στο παρελθόν οι μορφές αγώνα που είχαν αποτέλεσμα. Δηλαδή, οριακά. Είχαμε φτάσει πολλές φορές στο να κερδίσετε και οι αγρότες και οι κτηνοτρόφοι και άλλα και άλλοι κλάδοι αυτό που ήθελαν. Να σας πω ένα παράδειγμα. Πριν προδώσουν τον αγώνα κάποια συνδικαλιστικά στελέχη. Να σας πω ένα παράδειγμα το οποίο δεν έχει γίνει γνωστό. Γιατί προφανώς δεν θέλουν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, μιλάω για τα κεντρικά, να γίνει γνωστό. Οι εργαζόμενοι στο μετρό της Αθήνας, οι εργάτες που δουλεύουν στο μετρό της Αθήνας, κατάφεραν μετά από πολύμηνο αγώνα κινητοποίηση, όμως ο οποίος είχε διάρκεια, ήταν όλοι συντεταγμένοι στο σωματείο τους κτλ. Κατάφεραν να πάρουν αύξηση σε αυτές τις συνθήκες τώρα. Έτσι. 33% στο μεροκάματό τους, κατάφεραν να ενταχθούν στα βαρέα και ενθυγινά, κατάφεραν να πάρουν επίδομα σύραγγας, κατάφεραν μία σειρά πράγματα. Λύθηκαν συνολικά τα προβλήματά τους, όχι, όμως ήταν μία μικρή νίκη. Άρα σημαίνει ότι όταν έχει στόχο, όταν έχει σωματείο ή σύλλογο αγροτικό, ο οποίος δεν είναι ξεπουλημένος, είναι, πώς να το πω, κινείται στη σωστή κατεύθυνση, υπάρχει η απαραίτητη μαζικότητα, η πίστη και η αντοχή, θα έρθει και η νίκη. Να βλέπουμε όμως και τους αγρότες, κύριε Πάσουλα, γιατί πολλοί ακόμα κάθονται. Πάρα πολύ κάθο. Προφανώς και πέρυσι το μέσο των κινητοποιήσεων, αν έβλεπε κανείς την εικόνα, μπορεί να ήταν γενικά μία μαζική κινητοποίηση σε σχέση με άλλες χρονιές. Mm-hmm. Σε καμία περίπτωση όμως δεν μπορούσες να πεις ότι ήταν η απάντηση αναμενόμενη στην επίθεση που δέχονταν οι αγρότες και οι κτηνοτρόφοι. Όπως και φέτος δηλαδή και οι κτηνοτρόφοι. Η κομματική πελατεία, κύριε Πάσουλο, χαλάει τους αγώνες. Σαφέστατα είναι πολλές οι παθογένειες, να το πω έτσι. Η μεγαλύτερη δυσκολία είναι ότι έχει σπαρθεί απογοήτευση, τι να κάνουμε, αυτή είναι η κατάσταση. Όμως η κατάσταση μπορεί να αλλάξει, αυτό πιστεύουμε εμείς. Υπάρχουν ιστορικά παραδείγματα και σας είπα και ένα παράδειγμα άμεσο, ότι μόνο με αγώνα μπορεί να αλλάξει αυτή η κατάσταση, αρκεί να υπάρχει μαζικότητα, να υπάρχει αντοχή, να υπάρχει σωστή στόχευση. Σήμερα κάπου διάβασα πάντως, μιας και αναφερόμαστε, ότι έδειξε κάποια αντανακλαστικά, όχι πολύ γρήγορα, η κυβέρνηση, ο κύριος Κουκουλόπουλος, ανακοίνωσε αποζημιώσεις σε αγρότες και αντιμετώπιση του καταρροϊκού πυρετού, κύριε Πάσουλα. Δεν ξέρω τι ενημέρωση και νομίζω η αποζημίωση είναι σε πολύ υψηλό επίπεδο. Η αποζημίωση αυτή αφορά ζώα από εδώ και πέρα. Mm-hmm. Που ουσιαστικά μπαίνουμε σε μια περίοδο που δεν θα υπάρχουν νέα κρούσματα της ασθένειας. Το μεγάλο πρόβλημα είναι ότι χάθηκε τεράστιο μέρος, ειδικά σε περιοχές σαν τη δικιά μας, τη Δυτική Φθιώτιδα και στην Ευρυτανία, χάθηκε πολύ μεγάλο μέρος του ζωικού κεφαλαίου σε πολλούς συναδέρφους. Πήγαιναν στις αρμόδιες υπηρεσίες να δηλώσουν τα ζώα, τους έλεγαν μην τα δηλώσετε, θα μπείτε σε καραντίνα, κάτι το οποίο δεν ίσχυε από τον Ιούνιο, δεν τίθεταν θέμα καραντίνας για την περιοχή τη δική μας από τον Ιούνιο. Οι αρμόδιες υπηρεσίες τους λέγανε θα μπείτε σε καραντίνα, ο κόσμος φοβότανε γιατί δεν είχε το κεφάλαια να βάλει τα ζώα μέσα, να τα ταΐζει μέσα, να χάσει και αυτό και να μην αποζημιωθεί για τίποτα, σου λέει θα χάσω και δικαιώματα. Και τώρα στάλθηκε, στάλθηκε οδηγία ότι θα γίνει επανεξέταση του μητρώου των ζώων σε όλους τους κτηνοτρόφους. Που σημαίνει ότι όσα ζώα χάθηκαν και δεν θα αποζημιωθούν και θα χάσουν και τα αντίστοιχα δικαιώματα. Ήταν μια παγίδα όλο το σκηνικό. Εμείς γι' αυτό προσπαθούσαμε να οργανώσουμε και έναν αγώνα εκεί αντίδρασης. Δυστυχώς δεν ήταν η απάντηση αναμενόμενη μέχρι τώρα από τους συναδέλφους εδώ, τους κτηνοτρόφους στην περιοχή μας. Παρ' όλα αυτά δεν καταθέτουμε τα όπλα. Υπάρχει και τώρα η δυνατότητα του αγώνα για να διεκδικήσουν αυτά που τους κλέβουν. Μάλιστα. Λοιπόν, 1η Νοέμβρη, κύριε Πάσουλα, στην Αθήνα, το ερχόμενο Σάββατο, να δούμε τι μαζικότητα θα υπάρχει και τι αποτελεσματικότητα, όπως είπατε. Θα είναι σίγουρα έτσι. Το μαζικότερο συλλαλητήριο, θα μείνει στην ιστορία του συλλαλητήριου, αυτό να είστε σίγουροι. Πώς είστε τόσο αισιόδοξοι, ναι, μα γνωρίζω τους, ότι σας λέω, χίλιοι φορείς του κινήματος έχουν πάρει απόφαση συμμετοχής.
Από τη Φθιώτιδα μέχρι τώρα. Μην έρθει ο καθένα και είναι χιλιάτομο αυτό. Μα από τη Φθιώτιδα μέχρι τώρα είναι 5 λεωφορεία και νομίζω πάει και για παραπάνω. Αλλά σα λέω, θα είναι τεράστια η συμμετοχή, θα είναι ένα πολύ μεγάλο ογκώδη συλλαλητήριο και θα δοθεί μια χειρή απάντηση. Γι' αυτό και εμεί καλούμε και από εδώ να καλέσω και εγώ τον κόσμο που μα ακούει, του συναδέλφου αγρότε κοινοτρόφου, θα αναχωρήσει λεωφορείο από εμά, από τη Μακρακόμια, από το σούπερ μάρκετ του Γαλαξία απ' έξω, το κέντρο υγείας δηλαδή, 7 η ώρα το πρωί αναχωρούμε το Σάββατο. Γνωρίζουν εκεί πώς θα να μας βρουν εκεί τα μέλη του συλλόγου τις επόμενες μέρες για να δηλώσουν συμμετοχή. Ναι, ωραία. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε κύριε Πάσουλα για την ενημέρωση, την παρουσία σας. Καλό βράδυ, να είστε καλά. Τώρα θα συνεχίσουμε με ένα αγροτικό ρεπορτάζ και την καθαρή κοπαϊδά, την οποία θέλει να πάρει, μάλλον μεταβιβάζεται στην περιφέρεια της Στερεάς από 30 Νοέμβρη. Πέραν των παλιών αμαρτιών που υπήρχαν. Το σχολίασε ο Περιφερειάρχης ο Κώστας Μπακογιάννης και είπε τι θα γίνει και με τα χρέη που μένουν, έτσι. Σωστά. Έδωσε και μια εικόνα, γιατί το προηγούμενο χρονικό διάστημα είχαμε φιλοξενήσει και τον κύριο Τσαγαλά, τον εκπρόσωπο των αγροτών, έτσι, της Βιωτίας και πιο συγκεκριμένα της Κοπαϊδας, γιατί αυτό είναι το θέμα το μεγάλο, και είχε πει ότι κάποιος πρέπει να μας πει τι θα γίνει και με τα χρέη που μένουν πίσω. Καθαρή η Κοπαϊδα στην περιφέρεια, ναι, αλλά τα χρέη είναι χρέη. Λέει ότι 13 εκατομμύρια ευρώ δεν θα πάνε θέση στην περιφέρεια της Ελλάδος. Ότι δηλαδή δεν θα πληθούν οι πολίτες της περιφέρειας της Ελλάδος να πληρώσουν 13 εκατομμύρια ευρώ. Εγώ λοιπόν περίμενα ότι θα έβγαινε ο κ. Αποστόλου, θα βγαίνανε οι συνάδελφοί του και θα λέγανε στον Υπουργό ότι είσαι έτσι, ότι είσαι αλλιώς, ότι είσαι μπήξε, ότι είσαι δείξε. Θα λέγανε στην κυβέρνηση ότι είστε έτσι, ότι είσαι αλλιώς, ότι είστε μπήξε, ότι είσαι δείξε. Αλλά τέλος πάντων τη συγκεκριμένη ρύθμιση την αποδεχόμαστε και συμφωνούμε γιατί σώζουμε 13 εκατομμύρια ευρώ. Ανταυτού, τι κάνανε, ψηφίσανε παρόν. Που πρακτικά σημαίνει ότι ψηφίσανε ενάντια στη ρύθμιση. Μα είναι λογική αυτή. Μας χαρίζουν χρήματα και εμείς λέμε όχι ευχαριστώ δεν θα πάρουμε. Άρα λοιπόν... Πολύ σωστά τα λέτε. Αυτά είναι πολύ... Αυτά είναι πολύ σωστά. Αλλά επειδή εμένα δεν με νοιάζουν οι επόμενες εκλογές, με νοιάζει η επόμενη πενταετία, δεν μπορούμε να αφήσουμε τον κομματισμό και το να τυφλώνει όλους μας και να υπονομεύει την περιφέρεια. Υπάρχουν τεράστια θέματα στο εγχείρημα Κοπαϊδά, για τα οποία μπορούμε να αρχίσουμε να μιλάμε σήμερα και να τελειώσουμε αύριο το πρωί. Εγώ όμως θέτω μια απλή ερώτηση. Τα προβλήματα πώς τα λύνεις πιο εύκολα, όταν ξεκινάς με μείον 13 εκατομμύρια ευρώ ή όταν ξεκινάς από το μηδέν? Δεν υπάρχει αμφιβολία. Αυτή είναι η ουσία λοιπόν σήμερα. Και γι' αυτό εγώ επιμένω και λέω. Θέλεις ψήφους, καλά κάνεις, πήγαινε πάρ' τους. Θέλεις να πάει καλά το κόμμα σου, καλά κάνεις, κάνε ό,τι μπορείς για να πάει καλά το κόμμα σου. Αλλά όχι ρε παιδί μου να παίζεις παιχνίδια με την περιφέρεια. Δεν μπορείς δηλαδή, δεν έχει να πει στην κυβέρνηση πράγματα ο κύριος Αποστόλου. Δεν έχει να κάνει χώρο να ασκήσει κριτική. Πεδιοδόξη να μπρο έχει άμα θέλει να μιλάει. Γιατί πρέπει να ασχολείται με την Κοπαϊδά. Λοιπόν, αλλάζουμε πεδίο δράσης. Πάμε τώρα να δούμε τι γίνεται σε θέματα που αφορούν εφορία, λογιστές, υποβαθμίσεις, Γιώργο, γιατί είναι σωρευμένα τα προβλήματα. Φεύγουν κάποιες υπηρεσίες ή υποβαθμίζονται. Ουσιαστικά συνεχίζουμε εκείνη την κουβέντα που είχαμε ξεκινήσει και με τον κύριο Κουτσογιανακόπουλο, που με τα θέματα εφορίας, με τα θέματα ελέγχων, αν μπορούν τελικά οι εφοριακοί να ασκήσουν έτσι όπως πρέπει να ασκήσουν τα καθήκοντά τους, αν ουσιαστικά έχουν ξυλώσει τόσο πολύ κόσμο που δεν έχουν τη δυνατότητα να το κάνουν. Και μία από αυτές τις περιπτώσεις είναι και η υποβάθμιση του ΣΔΟΕ της περιοχής εδώ ως υποδιεύθυνση. Όλα αυτά, καθώς επίσης και το θέμα των εκλογών, των εφοριακών, θα τα συζητήσουμε αμέσως τώρα. Πάμε στον κύριο Κοτρώνη. Καλησπέρα κύριε Κοτρώνη. Μας ακούει κύριος Κοτρώνης. Καλησπέρα. Ναι, ναι. Σας ακούω. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Τι κάνετε? Βέβαια να πούμε ότι οι διαδικασίες για τη συγκρότηση σε σώμα θα γίνουν σε ελάχιστες ημέρες, κύριε Κοτρώνη, σωστά? Θα γίνουν μέχρι την ερχόμενη Δευτέρα, θα έχουμε το νέο Προεδρείο του Διοικητικού Συμβουλίου. Μάλιστα. Υπάρχει επιβεβαίωση της είδησης ότι το ΣΔΟΕ Λαμίας θα λειτουργεί ως υποδιεύθυνση, κύριε Κοτρώνη? Ναι, αυτό κύριε Βούτσινε έχει ψηφιστεί από 29 Αυγούστου. Και έχει ισχύ από 1η Νοεμβρίου. Το ΣΔΟΕ Στερεάς Ελλάδας, όπως το ξέραμε, δεν θα συνεχίσει να υπάρχει. Θα παραμείνει υποδιεύθυνση με διεύθυνση στη Λάρισα. Αυτό ουσιαστικά τι επιπτώσεις έχει στη λειτουργία του ΣΔΟΕ?
Κοιτάξτε, κύριε Στεριόπουλε, οποιαδήποτε υποβάθμιση, οποιοδήποτε κόψιμο αρμοδιοτήτων σε μια δημόσια υπηρεσία, σαφώς και είναι ένα θέμα το οποίο δεν είναι ευχάριστο. Θα έχει θέματα στην καθημερινότητα, στο πώς θα μπορεί να λειτουργήσει η υπηρεσία με γρήγορους ρυθμούς, γιατί σκεφτείτε ότι το τμήμα, η υποδιεύθυνση θα είναι στη Λαμία και ο διευθυντής που θα πρέπει να δώσει την έγκριση ή να βάλει την τελική υπογραφή θα είναι στη Λάρισα. Μιλάμε για διαδικαστικά ζητήματα που θα καθυστερούν τους ελέγχους, δηλαδή. Και διαδικαστικά που θα καθυστερούν, αλλά υπάρχει και θέμα ουσίας, γιατί φαντάζομαι ότι αν δεν μεταβιβαστούν αρμοδιότητες, όλα θα πηγαίνουν να γίνονται μέσω Λάρισας. Όπως καταλαβαίνετε, δεν είναι ούτε εύκολο ούτε γρήγορο αυτό το γεγονός που θα συμβεί. Και όλα αυτά τα οποία είναι επιφορτισμένα, με όλα αυτά μάλλον με τα οποία είναι επιφορτισμένα η υπηρεσία, δηλαδή συζητούσαμε το προηγούμενο χρονικό διάστημα για τους απαιτούμενους ελέγχους που πρέπει να γίνουν στις λίστες, στα πολιτικά πρόσωπα, σε αυτούς που έβγαλαν χρήματα έξω, σε αυτούς που φοροδιαφεύγουν. Όλα αυτά μπορούν να γίνουν σε χρόνους ικανοποιητικούς, έτσι ώστε να λέμε ότι έχουμε μαζέψει τα χρήματα που μπορούμε. Μου δίνετε την ευκαιρία, κύριε Στεριόπουλε, να πω κάποια πράγματα τα οποία ο πολλής κόσμος ενδεχομένως δεν τα ξέρει, αλλά θα πρέπει να γίνουν γνωστά. Καταρχήν να ορίσουμε τι σημαίνει να γίνει φορολογικός έλεγχος. Το να το λέμε και στο άκουσμα της λέξης είναι πάρα πολύ εύκολο, αλλά ενδεχομένως ένας έλεγχος, όπως παράδειγμα συζητούσαμε χθες με τον κύριο Κωνσταντινακόπουλο για τη λίστα Λαγκάν, μπορεί να απαιτεί για ένα πρόσωπο να απαιτεί μήνες ολόκληρους για να ολοκληρωθεί. Το να λέμε ότι ο έλεγχος είναι κάτι που θα γίνει σε ένα χρονικό διάστημα που μπορεί να οριστεί είναι άλογο. Ο έλεγχος μπορεί να διαρκέσει από 10 μέρες μέχρι αρκετούς μήνες ανάλογα την πολυπλοκότητα της υπόθεσης. Και τώρα ότι έχουμε να κάνουμε με τράπεζες εξωτερικού, έχουμε να κάνουμε γενικότερα με το τραπεζικό σύστημα και με όποια προστασία έδινε ή συνεχίζει να δίνει στους πελάτες τους όσον αφορά το φορολογικό κομμάτι και με θέματα τα οποία και με άτομα τα οποία εμπλέκονται ως φορολογούμενοι, ως ελεγχόμενοι καταρχήν, που δεν είναι και καθημερινοί άνθρωποι, όπως φαντάζεστε εσείς και εγώ, δεν μπορούμε να βγάλουμε τόσα χρήματα στο εξωτερικό για να είμαστε αύριο μεθαύριο ελεγχόμενοι. Μου δίνεται ευκαιρία και θέλω να πω από το κανάλι σας ότι πέρα από την πολυπλοκότητα του ελέγχου, μιλάμε για ένα Υπουργείο Οικονομικών που το 2009 αριθμούσε 14.500 φορεακούς υπαλλήλους. Σήμερα είμαστε σχεδόν 9.000, λιγότεροι από 9.000. Είχαμε μια σχολή επιμόρφωση στην ΣΕΙΟ, στην οποία πηγαίναμε και ορφωνόμασταν σαν υπάλληλοι για όλη την πολυπλοκότητα του φορολογικού συστήματος, το οποίο εδώ και 3 χρόνια έχει κλείσει. Μιλάμε για υπαλλήλους οι οποίοι αυτή τη στιγμή αμείβονται στην καλύτερη των περιπτώσεων με το 55% των αποδοχών που είχαν το 2009 και μιλάμε για συνεχώς συγκεκριμένες δομές. Να θυμίσω ότι έχουν κλείσει όλες οι περιφερειακές ΔΟΗ της περιοχής μας. Το ΣΔΟΗ υποβαθμίστηκε, το ίδιο υποβαθμίζονται και οι εκτιματικές υπηρεσίες που μένουν τοπικά γραφεία και η διεύθυνση πάει πάλι στην Λάρισα. Σε αυτό λοιπόν το όλο σκηνικό που έχει συμβεί στο Υπουργείο Οικονομικών, βγαίνουν διάφοροι πολιτικοί παράγοντες, ζητούν αποτελέσματα. Να πω εδώ, βάζοντας μια ανατελεία, ότι τα αποτελέσματα για τη συλλογή των εσόδων είναι θετικά. Γι' αυτό και τα μεγάλα κανάλια που μας έχουν στοχοποιήσει στο παρελθόν δεν μας πυροβολούν συγκεκριμένο διάστημα. Με πολύ μεγάλη προσπάθεια ο συνάδελφος καταβάλει αυτό που μπορεί για να μπορέσουμε να μαζέψουμε, να συλλέξουμε τα έσοδα που είναι η δουλειά μας. Και να πω ότι όλη αυτή η προσπάθεια που εσείς ακούτε και αντιλαμβάνεστε γιατί έχουμε ξαναμιλήσει, δεν θεωρείται ειδική δουλειά για το κράτος, δεν έχουμε ειδικό μισθολόγιο, δεν προτίθεται η κυβέρνηση να μας δώσει ειδικό μισθολόγιο και οι οποίες μας γίναν θεωρητικά συνταγματικές γιατί είμαστε εκτός ειδικών μισθολογίων. Και το κερασάκι στην τούρτα, το νέο μισθολόγιο για το δημόσιο, το οποίο συζητιέται και κουβεντιάζεται αυτό το διάστημα, για τους εφοριακούς επιφυλάσσει και άλλες επιπλέον περικοπές. Τώρα ελάτε εσείς στη θέση μας και βγάλετε συμπέρασμα. Πάντως από το Υπουργείο θα σας λένε στριμωχτείτε κύριε Κοτρώνη, εμείς θέλουμε έσοδα. Κάντε ό,τι θέλετε. Αυτή είναι πραγματικότητα. Σας έχουν μειώσει μισθούς και αν και αν και αν. Θέλουν αποτέλεσμα. Κύριε Κοτρώνη, επειδή είστε άνθρωπος που δεν τα μασάτε, τα λέτε όλα χήμα, θέλω να σας ρωτήσω κάτι που το ρωτάω συνήθως στα πολιτικά πρόσωπα και αποφεύγουν να μου απαντήσουν. Υπάρχει η σύσταση μιας καινούργιας υπηρεσίας. Θα τη λέω συχνά, διότι δυστυχώς ή ευτυχώς, εμένα μου φαίνεται από τη δημοσιογραφική έρευνα που έχω κάνει ότι εκεί υπάρχουν πολλά κακά που έχουν μαζευτεί. Υπάρχει το ΚΕΦΟΜΕΠ.
Εσείς το γνωρίζετε. Δεν είστε σαν τον κύριο Βενιζέλο που όταν του το είπα στη διακαναλική για τα περιφερειακά μέσα μου λέει πείτε ακριβώς τι σημαίνει ΚΕΦΟΜΕΠ γιατί ο πολίτης δεν γνωρίζει. Ο ίδιος δεν θυμόταν τι σήμαινε ΚΕΦΟΜΕΠ. Είναι το κέντρο φορολόγησης μεγάλου πλούτου για αυτούς που έχουν τα πολλά. Και εδώ υπάρχει μια υπηρεσία η οποία έχει ιδρυθεί σχετικά πρόσφατα. Μιλάμε για πριν από 1,5 με 2 χρόνια περίπου. Με συγκεκριμένες αρμοδιότητες, με συγκεκριμένο προσωπικό, με ανθρώπους που γνώριζαν πάρα πολύ καλά το αντικείμενο, δηλαδή δεν συμπεριλαμβάνονται στις δικές σας τοποθετήσεις ότι δεν γνωρίζουμε πολλά πράγματα, πώς πρέπει να γίνουν. Συγκροτήθηκε μια υπηρεσία με ειδικό σκοπό. Όταν η υπηρεσία που συγκροτείται με ειδικό σκοπό, δηλαδή να μαζέψει τα πολλά από τους λίγους. Ένα σχετικά εύκολο έργο σε σχέση με το αν θα πρέπει να μαζέψεις τα λίγα από τους πολλούς. Και αναλογικά εννοώ με το προσωπικό που διαθέτουν οι υπόλοιπες υπηρεσίες. Και χωρίς να έχει παρουσιάσει έργο. Και με συχνότατες παραιτήσεις στελεχών, διευθυντικών και υποδιευθυντών το τελευταίο χρονικό διάστημα. Μια υπηρεσία που την έχει συστήσει πριν από 1,5 χρόνο και παραιτείται ο διευθυντής σε 7-8 μήνες, ο υποδιευθυντής και βασικά στελέχη σε 10-11-12 μήνες. Κάτι συμβαίνει εκεί. Θέλω να μου πείτε, εσείς που το γνωρίζετε καλά, για ποιο λόγο αυτή η υπηρεσία, το ΚΕΦΟΜΕΠ, δεν έχει αποδώσει το αναμενόμενο έργο παρά το γεγονός ότι συστήθηκε με πολύ συγκεκριμένο αντικείμενο. Κύριε Στογιόπουλε, τα πράγματα είναι περίπου όπως τα λέτε. Χωρίς να έχω άμεση πληροφόρηση, γιατί δεν υπηρετώ εκεί, ξέρω όμως πολλά από αυτά που είπατε ότι είναι έτσι, να βάλω δύο παραμέτρους. Το ΚΕΦΟΜΕΠ, για να καταλάβει και ο κόσμος, είναι το κέντρο που ελέγχει τους φορολογούμενους με μεγάλο πλούτο φυσικά πρόσωπα. Υπάρχουν δύο υπηρεσίες στο δικό μας Υπουργείο που είναι, να τις πω έτσι, οι ναυαρχίδες του Υπουργείου Οικονομικών. Είναι το ΚΕΜΕΠ και το ΚΕΦΟΜΕΠ. Το ΚΕΜΕΠ ελέγχει επιχειρήσεις, μεγάλες επιχειρήσεις, και το ΚΕΦΟΜΕΠ ελέγχει φυσικά πρόσωπα επιχειρηματίες σημεί που έχουν σωρέψει το μεγάλο πλούτο. Η αλήθεια είναι ότι στις ελέγχους αυτής της υπηρεσίας έγινε το εξής λάθος, και αυτό είναι από ακούσματα που έχουμε από τους συναδέλφους στην Αθήνα. Όταν ξεκίνησε πριν από 1,5 χρόνο, όπως πολύ σωστά είπατε, η λειτουργία της, δυστυχώς η πολιτική ηγεσία, να θυμίσω τον κύριο Θεοχάρη, που ήταν Γενικός Γραμματέας Δημοσίων Εσόδων τότε και ήταν παντοδύναμος στο Υπουργείο Οικονομικών, τουλάχιστον όσον αφορά τις τοποθετήσεις τελεχών και υπηρεσιών, αποφάσισε, δεν ξέρω για ποιο λόγο, μπορώ να υποθέσω αλλά δεν το ξέρω, να στελεχώσει τη συγκεκριμένη υπηρεσία με τους συναδέλφους που είχαν υποσχεθεί ακριβώς 3 μήνες πριν τη δημιουργία της. Όπως αντιλαμβάνεστε, ένας συνάδελφος ο οποίος μόλις μπαίνει σε ένα κλάδο με τις ιδιότητες που αναφέραμε. Ό,τι τυπικά προσόντα και να έχει, εάν δεν έχει καθίσει να δουλέψει με το αντικείμενο το οποίο θα κληθεί να προσφέρει, είναι τελείως τοπικό να περιμένουμε αποτελέσματα. Η αλήθεια είναι ότι αυτή η υπηρεσία το τελευταίο διάστημα, θα έχετε παρακολουθήσει κι εσείς, έχει αρχίσει και αποδίδει κάποιους ελέγχους, τουλάχιστον ποσοτικούς, από ό,τι μαθαίνουμε τους συναδέλφους, και οι ποιοτικοί έλεγχοι έπονται, γιατί οι συνάδελφοι τώρα μάθανε να αποδίδουν. Όταν μια υπηρεσία τα 2/3 και παραπάνω είναι συνάδελφοι που έχουν πρωτοδιοριστεί και τοποθετηθεί εκεί, όπως καταλαβαίνετε, για να φτάσει ένα συνάδελφο σε εμάς, λέγανε οι παλιότεροι συναδέλφοι, πρέπει να περάσει από όλα τα αντικείμενα για να ξέρει τι θα ελέγξει. Ένα θέμα ήταν αυτό. Τώρα, όσον αφορά για το θέμα των παραιτήσεων των διευθυντικών στελεχών, τα έχουμε ξαναπεί, κύριε Στεργιόπουλη, κύριε Βουλή, ότι δυστυχώς στην Ελλάδα δεν έχουμε ακόμα αποκόψει τη δημόσια διοίκηση από τις κυβερνήσεις και από το κράτος. Αν δεν το κάνουμε αυτό και δεν προχωρήσουν οι άξιοι και οι ικανοί, τα αποτελέσματα θα είναι συνέχεια τα ίδια. Κύριε Κοντρώνη, μας απαντήσατε, σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Πείτε μας δύο λόγια μόνο, συγγνώμη Γιάννη, για τις εκλογές, τι ακριβώς έχει συμβεί, εάν έχετε κάποια στοιχεία, κάποια αποτελέσματα, να έχουμε μια ενημέρωση και για τον δικό σας τον κλάδο. Ναι. Λόγω του γεγονότος ότι έπεσε και η αργία χθες στις 28, το δελτίο τύπου για την ανακοίνωση των αποτελεσμάτων από την εφορευτική, από ό,τι ενημερώθηκα, θα κυκλοφορήσει αύριο, θα σταλεί αύριο. Εντάχει να πω ότι για το Δομικό Συμβούλιο υπήρχαν δύο συνδυασμοί. Ο συνδυασμός που ήταν ένας ενωτικός συνδυασμός από συναδέλφους που έχουμε έτσι βάλει στην άκρη για οποιασδήποτε συνδικαλιστικές αναφορές και προσπαθούμε για το κοινό καλό, και ένας κομματικός, ένας παραδοξιακός καθαρά συνδυασμός,
επικράτησε ο ενετικός συνδυασμός με 5 έδρες ένα-δύο των συναδέλφων με κάποια συγκεκριμένη συναγκαλιστική αναφορά. Θα υπάρξει αναλυτικό δελτίο τύπου αύριο και θα ενημερωθείτε για ό,τι περισσότερο φέρετε. Σας ευχαριστούμε, κύριε Κοτρώνη. Να είστε καλά, καλό βράδυ. Να είστε καλά και σας καληνύχτα. Λοιπόν, Γιώργο, θα πάμε να πάρουμε πάλι μια γεύση από το Δημοτικό Συμβούλιο Λαμιών που είναι σε εξέλιξη. Είναι μαραθώνια συνεδρίαση με 55 θέματα. Βλέπω ένταση εκεί στο Δήμαρχο. Ακριβώς, πάμε στον Νίκο Σταυρογιάννη, έχει το λόγο. Ναι. Αυτοί υποστηρίζουν τον περιφερειακό φόδουσα που έχουμε. Δεν έχουμε. Δυστυχώς, εμείς... Δεν φέρανε την τεχνογνωσία στην Ελλάδα και δεν είναι της χόφτη. Σε κάθε περίπτωση να κάνουμε μια ειδική συνεδρίαση όπου να μας απασχολήσει το θέμα της διαχείρισης των στερεών αποβλήτων, να κατατεθούν όλες οι απόψεις, να ακουστούν οι θέσεις και να πάρουμε αποφάσεις. Έτσι όμως ή αλλιώς εμείς ως φόδουσα κεντρικής φθιότητας είμαστε νομικό πρόσωπο ιδιωτικού δικαίου, είμαστε ΑΕ. Ευχαριστώ πολύ. Ο κύριος Σιλιώνης, παρόλο που δεν είναι γραμμένος ομιλητής, μια σύντομη τοποθέτηση. Ρεπορτάζ στο αυριανό μας δελτίο ειδήσεων. Γιώργο, πάμε στο θέμα της ΛΑΡΚΟ, συλλογικές συμβάσεις, την άρνηση, μάλλον, αν θέλεις, την μη προθυμία της διοίκησης να λύσει τα προβλήματα των εργαζομένων. Να δούμε τι δήλωσε ο πρόεδρος από την Θεόδο, ο κύριος Κορέτζελος. Άκρη με τη συγκεκριμένη διοίκηση δεν μπορούμε να βρούμε. Θα σας πω γιατί. Ξεκίνησε λανθασμένα για τη συλλογική σύμβαση εργασίας. Ποτέ διοίκηση της εταιρείας δεν είχε πάει τη σύμβαση στους μετόχους της εταιρείας. Η διοίκηση η δική μας φέτο πρωτοτύπησε και πήγε να πάρει την έγκριση από το Διοικητικό Συμβούλιο της εταιρείας, από τους μετόχους της εταιρείας, δηλαδή από την Εθνική και από την ΔΕΗ, για να προσέξει συλλογική σύμβαση εργασίας. Ένα το κρατούμενο αυτό. Εγώ τουλάχιστον 22 χρόνια που είμαι στο συνδικάτο δεν μου είχε συμβεί ποτέ αυτό το πράγμα. Δεύτερο, ή μάλλον δεν μπορούσε ή δεν μπορούσε από μόνη της ή δεν ξέρω από πού έπαιρνε έντολες. Λοιπόν, αντί να κάτσει στο τραπέζι του διαλόγου με τους εργαζόμενους όπως κάναν όλες οι διοικήσεις κατά το παρελθόν να συζητήσει μαζί μας, έκανα ακριβώς το αντίθετα. Λοιπόν, μας έστειλε ένα πλαίσιο ετοιμάτων το οποίο μιλούσε για τραγικά πράγματα μέσα και αυτό έχει γίνει απορριπταίο από όλους τους εργαζόμενους στις 3 Τετάρτου του 2012. Με αυτό το πλαίσιο προχθές που συναντηθήκαμε με τη διοίκηση της εταιρείας, αυτό καταθέσαμε σε εργαζόμενοι, ζητήσαμε το αρχικό της πλαίσιο, τα πινακάκια, τα τρελά που μας έφερε ο πρόεδρος της εταιρείας, που μιλούσε για να κατακρεουργήσει όλους τους εργαζόμενους, γιατί αυτό το πλαίσιο που έφερε κλείνει την εταιρεία. Δεν μπορούν πλέον και το έχουμε πει και στους πολιτικούς, το έχουμε πει και σε πολλούς και εσείς που έχετε κάνει ρεπορτάζ, τουλάχιστον στο εργοστάσιο το δικό μας, θα έχετε δει σε τι συνθήκες δουλεύουμε. Και πώς πρέπει να δουλεύουμε. Σε μια τέτοια βιομηχανία όπως τη ΛΑΡΚΟ, ξέρετε τι έχει συμβεί τα τελευταία χρόνια και δεν πρέπει να αναφερόμαστε ούτε στους θανάτους ούτε οπουδήποτε αλλού. Το προσπερνάνε όπως είπατε και εσείς. Θα κάνω μια αναδρομή λίγο δευτερόλεπτα στο παρελθόν και θα πω η είσοδος του κυρίου Σταυρίδη, του συγχωρημένου του κυρίου Σταυρίδη στο ΤΑΙΠΕΔ, ερχόμενος στον χώρο της εταιρείας και βλέποντας την κατάσταση τότε, είχε πει ότι δεν μπορώ πλέον να κρίνω τι μισθούς πρέπει να δώσω εγώ, αλλά και την επικινδυνότητα της εργασίας. Και ο κ. Σταυρίδης ήταν πρόεδρος του ΕΠΕΔ. Δυστυχώς και αυτό ξεχάστηκε. Εμείς πραγματικά σαν εργαζόμενοι, για να γυρίσω στο θέμα της σύμβασης, παραβρεθήκαμε με το πλαίσιο αυτό. Αυτό θα στηρίξουμε, αυτή την εξουσιοδότηση έχουμε από τους εργαζόμενους. Πιστεύουμε να η εταιρεία να απορρίψει το πλαίσιο που έστειλε, το αρχικό της πλαίσιο, να μπούμε σε μια διαδικασία συλλογική σύμβαση, το οποίο θα είναι αξιοπρεπέστατη για τους εργαζόμενους, αλλά και για την εταιρεία. Γιατί τέτοιες συμβάσεις δεν μπορούν να λειτουργήσουν την εταιρεία. Τελεία και παύλα. Εμείς δεν θα γίνουμε ουκάδε εδώ επειδή το θέλουν κάποιοι και να δουλεύουμε με μισθούς τρίτοκοσμικούς. Αν θέλουν κάποιοι να εφαρμόσουν τέτοια πράγματα, θα εφαρμόσουν στα σπίτια τους και στις τσέπες τους. Έτσι καταγράφεται η επικαιρότητα μέχρι αυτή την ώρα από ολόκληρη την περιφέρεια της Στερεάς Ελλάδος. Εσείς μείνετε μαζί μας με τη συνέχεια του προγράμματός μας. Ακολουθεί ιατρική εκπομπή Όλο Υγεία, ξένη ταινία και η εκπομπή Μη μου πεις. Από όλους όσους εργάστηκαν για τη δική σας ενημέρωση, καλό σας βράδυ.